Κύριοι, σας έχει συμβεί ποτέ να δείτε μια ωραία γυναίκα που σας αρέσει και στο τέλος να μην καταφέρετε να πείτε ούτε ένα γεια? Ο φόβος έχει την ικανότητα να μας κάνει να πιστεύουμε ότι δεν μπορούμε, παρόλο που αυτό δεν ισχύει. Εστιάζει την προσοχή μας σε όλα αυτά τα στραβά που μπορεί να συμβούν και φυσικά οι φόβοι στο φλερτ είναι πολλοί. Σκοπεύω στα μελλοντικά βίντεο να αναλύσω τους σημαντικότερους φόβους στο φλερτ, οι οποίοι είναι φόβος απόρριψης, ο φόβος ότι δεν θα ξέρω τι να πω, φόβος πως δεν θα της αρέσω γιατί πιθανότατα να μην είμαι ελκυστικός και φόβος πως οι άλλοι με κοιτούν ενώ φλερτάρω. Είμαι ο Χρήστος από το Μένο Style και σήμερα θα μιλήσουμε για τον φόβο της απόρριψης. Πάμε! Ας μιλήσουμε όμως πρώτα λίγο για τον φόβο. Ο φόβος έχει την τάση να μας τοποθετεί σε μια παθητική θέση. Μια θέση στην οποία πιστεύουμε ότι τα πράγματα θα συμβούν από μόνα τους, με αποτέλεσμα να μην διεκδικούμε αυτό που πραγματικά θέλουμε. Βέβαια, είναι πολύ σημαντικό και κρίσιμο να θυμάσαι ότι όσο περισσότερο δεν διεκδικείς αυτό που λες στον εαυτό σου ότι θέλεις και χρειάζεσαι, τόσο περισσότερο αρχίζεις να πιστεύεις ότι αυτό δεν σου αξίζει. Ο φόβος μας βάζει μέσα σε μία θέση, μας τοποθετεί σε ένα νοητικό πλαίσιο, το οποίο μας λέει ότι αν διεκδικήσεις αυτό που θέλεις, θα βιώσεις περισσότερο πόνο παρά απόλαυση. Ο φόβος μας αποτρέπει από το να εκφράσουμε τις προθέσεις μας και κυρίως να διεκδικήσουμε αυτό που θέλουμε και να αποκαλύψουμε την αλήθεια, όπως λέω πάρα πολύ συχνά σε οποιαδήποτε διαδικασία του φλερτ. Βέβαια, ο φόβος στηρίζεται στην εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας. Γιατί? Από τη μία έχουμε την αυτοπεποίθηση στις ικανότητές μας, από την άλλη όμως έχουμε και μία επίγνωση πιθανών αδυναμιών και ορίων. Και ο φόβος έχει την τάση να ταράζει την ισορροπία ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Με αποτέλεσμα να δημιουργούνται κάποιες λειτουργίες οι οποίες έχουν να κάνουν είτε με υπερλειτουργία είτε με υπολειτουργία. Πάμε λιγάκι να τα δούμε. Ουσιαστικά η υπολειτουργία και η υπερλειτουργία είναι κάτι σαν άμυνες. Στην υπερλειτουργία έχουμε ότι μπορώ να καταφέρω τα πάντα, είμαι απίστευτος, ό,τι και αν κάνω δεν υπάρχει περίπτωση να αποτύχω. Από την άλλη βέβαια έχουμε την υπολειτουργία, η οποία σου λέει ότι ό,τι και αν κάνω θα αποτύχω. Αν μιλήσω στη γυναίκα δεν υπάρχει περίπτωση να μου δώσει σημασία και να με κοιτάξει καν. Και σε περίπτωση που πάω να μιλήσω σε μια γυναίκα και απορριθώ, όλοι οι άλλοι γύρω μου θα με κοροϊδεύουν. Βέβαια, όταν υπάρχει ο φόβος και δεν τον διαχειριζόμαστε, τότε η συγκεκριμένη ισορροπία ταράσσεται με τρόπους που πιστεύουμε ότι μπορεί να μας κάνουν να αισθανθούμε πιο άνετα. Όταν βλέπεις δηλαδή μια γυναίκα και θέλεις να τη φλερτάρεις ή θέλεις απλά να την προσεγγίσεις και να της πεις ένα απλό γεια, τότε τι συμβαίνει? Ή θα πεις «Wow, θα τα κάνω όλα πολύ καλά, περίμενε και θα δεις τι πρόκειται να γίνει» και στο τέλος δεν πας ποτέ. Ή υπάρχει περίπτωση να πεις «Αν πάω θα με απορρίψει από το πρώτο γεια». Οπότε και στις δύο περιπτώσεις ο φόβος έχει ένα και μόνο αποτέλεσμα. Δεν μας βοηθά να κάνουμε αυτό που πραγματικά αισθανόμαστε τη συγκεκριμένη στιγμή ότι είναι καλύτερο για εμάς. Οπότε όταν βιώνουμε φόβο τι κάνουμε? Τρέχουμε μακριά από την κατάσταση που μας τη δημιουργεί. Βέβαια τον φόβο δεν μας τον δημιουργεί η ίδια η κατάσταση, αλλά οι σκέψεις που κάνουμε για αυτήν. Ο φόβος πάντα μας βάζει σε μία θέση αμυντική, στην οποία προσπαθούμε περισσότερο να προστατευτούμε παρά να διεκδικήσουμε κάτι καλύτερο. Μέχρι κάποιο σημείο αυτό είναι φυσιολογικό. Είναι φυσιολογικό να έχουμε έναν φόβο αγνώστου, γιατί αν ήταν θα πηγαίναμε παντού, σε οποιαδήποτε κατάσταση θα αγοροπηδούσαμε και θα κινδυνεύαμε να τραυματιστούμε, να πάθουμε κάποια ζημιά ή θα είχαμε τόσο υψηλή αυτοπεποίθηση που στο τέλος θα την εκλάμβαναν οι άλλοι ως επιθετικότητα. Βέβαια, τα στάδια τα οποία βιώνουμε το συναίσθημα του φόβου συνήθως είναι τρία. Το πρώτο είναι το ψυχολογικό, το οποίο έχει να κάνει με όλες αυτές τις πεποιθήσεις που έχουμε για τον εαυτό μας, για τους άλλους, όλες αυτές οι πεποιθήσεις που έχουν δημιουργηθεί μέσω κοινωνικού προγραμματισμού από γονείς, δασκάλους, πρώτες φιλίες, πρώτες σχέσεις. Το δεύτερο είναι το συναισθηματικό, το οποίο είναι ο τρόπος που αντιδράμε συναισθηματικά στον φόβο. Και το τρίτο κομμάτι, βέβαια, το τρίτο επίπεδο είναι το σωματικό. Με ποιον τρόπο δηλαδή βιώνουμε τον φόβο στο σώμα μας. Βλέπεις δηλαδή κάποια στιγμή μια γυναίκα που σου αρέσει, εκείνη τη στιγμή σκέφτεσαι ότι πηγαίνεις να της μιλάς και σε χτυπάνε οι πεποιθήσεις και σου λένε ότι αν πας να της μιλήσεις, τότε θα συμβεί η απόρριψη. Τότε θα σε κοιτούν όλοι περίεργα και θα αισθανθείς άσχημα.
Και η σκέψη αυτή μπορεί να αυξήσει τους παλμούς μας, μπορεί να μας κάνει να υδρώσουμε, μπορεί να μας προκαλέσει περισσότερη νευρικότητα. Ξέρεις, όλα αυτά τα ωραία που νιώθουμε όταν θέλουμε να κάνουμε αυτό που πραγματικά θέλουμε. Δεν θέλω να στο ωρεοποιήσω. Η απόρριψη δεν είναι κάτι απλό. Η απόρριψη συμβαίνει καθημερινά στη ζωή μας, γιατί μπορεί, για παράδειγμα, να κάνεις ένα λάθος σε ένα mail που έστειλες. Ή, για παράδειγμα, να σου αναθέσουν μία δουλειά και να μην την ολοκληρώσεις έτσι όπως σου όριζαν οι προσδοκίες από τους άλλους. Ωστόσο, η απόρριψη στο φλερτ έχει να κάνει με ένα άλλο άτομο. Ένα άλλο άτομο εκείνη τη στιγμή που μας απορρίπτει, μας ασκεί μία κριτική. Μας ασκεί μία άποψη η οποία δεν είναι και η θετικότερη. Από τη μία θα θέλαμε να μας αποδεχτεί γιατί μας αρέσει, γιατί πιθανότατα να έχουμε να κάνουμε σχέση αρκετούς μήνες, για να μην πω χρόνια και γίνει ακόμα χειρότερο, και η αξία που δίνουμε σε αυτή την κατάσταση την καθιστά αυτόματα πάρα πολύ σημαντική για το μυαλό μας. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν που η απόρριψη μας χτυπά από ένα άτομο που μας αρέσει και ιδίως του αντίθετου φύλου, τι συμβαίνει? Επιβεβαιώνονται οι ανασφάλειές μας. Ουσιαστικά δεν έχει να κάνει με την απόρριψη. Έχει να κάνει με το ότι εμείς όλοι οι άνθρωποι έχουμε κάποιες αμφιβολίες. Έχουμε κάποιες ανασφάλειες για τις ικανότητές μας, για το τι μπορούμε να φτάσουμε, για το αν είμαστε ελκυστικοί. Εκείνη τη στιγμή που δεχόμαστε μία απόρριψη με έναν πολύ απλό τρόπο, τι κάνουμε? Λέμε, λες όντως να μην είμαι ελκυστικός? Λες όντως να μην είμαι τόσο ωραίος? Μήπως υπάρχει περίπτωση εν τέλει να μείνω μόνος μου? Οπότε η απόρριψη τι κάνει? Αποκαλύπτει κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τη σχέση που έχουμε με τον εαυτό μας, με τις πεποιθήσεις μας και με το τι πιστεύουμε ότι μας αξίζει. Βέβαια, αυτή τη στιγμή θα χρειαστεί να αναρωτηθείς, διότι αν δεν το ψάξουμε λίγο παραπάνω, η βελτίωση δεν θα έρθει τόσο γρήγορα όσο θέλουμε. Δηλαδή, με ποιον τρόπο εσύ ο ίδιος διαχειρίζεσαι την απόρριψη? Ποια είναι τα συναισθήματα που βιώνεις όταν πιστεύεις ότι θα απορριφθείς? Ή να σου το πω πιο απλά, για ποιους λόγους πιστεύεις ότι θα απορριφθείς? Επειδή μπορεί η γυναίκα να είναι πολύ ωραία, ή γιατί πιστεύεις ότι εσύ δεν είσαι τόσο ελκυστικός, το οποίο θα το πούμε και σε επόμενα βίντεο. Αρχικά χρειάζεται λοιπόν μία ανάλυση της ήδη υπάρχουσας κατάστασης, για να μπορούμε να πάμε στην επόμενη. Μία ανάλυση η οποία δεν χρειάζεται να είναι φοβερή. Το να μπορέσεις όμως εσύ να καταλάβεις με ποιους τρόπους διαχειρίζεσαι την πίεση, με ποιους τρόπους εσύ ο ίδιος αποκαλύπτεις τις προθέσεις σου, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Το να μπορούμε να δουλεύουμε με τον εαυτό μας σε πράγματα τα οποία είναι σοβαρά για εμάς, είναι μία ικανότητα. Πριν κλείσω λοιπόν, θα ήθελα να σου πω κάτι για να το θυμάσαι καλά. Τα χρόνια περνούν. Για να μην πω όλοι, περισσότεροι από εμάς συμπεριφερόμαστε λες και έχουμε καμιά 20 ζωές για να κάνουμε αυτό που θέλουμε. Όμως δεν έχουμε. Και καθώς ο χρόνος περνά, μεγαλώνει το κενό ανάμεσα στο όραμα που έχουμε για τον εαυτό μας και στην πραγματικότητα της ζωής και της καθημερινότητας. Το να απορριφθείς δεν σημαίνει τίποτα. Το ότι προσπάθησες όμως σημαίνει τα πάντα. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για τον φόβο της απόρριψης. Να είσαι καλά.